Θες το μυστικό για το πιο αφράτο μυρμηγκάτο κέικ? Αυτό το τύπο που σου δείχνω κάνει το κάθε κομμάτι αφράτο μέχρι το τελευταίο. Ξεκινάμε χωρίζοντας τους κρόκους από τα ασπράδια, κρατάμε στην άκρη τους κρόκους, ρίχνουμε τα ασπράδια σε ένα μπολ και τα χτυπάμε καλά, να γίνει μια ελαφριά μαρέγκα, δεν θέλουμε να είναι πολύ σφιχτή. Βάζουμε τη μαρέγκα στην άκρη, παίρνουμε ένα άλλο μπολ, ρίχνουμε σε αυτό το βούτυρο, σε θερμοκρασία δωματίου πάντα. Εγώ το κόβω σε κυβάκια γιατί έτσι βοηθάει, έρχεται πιο γρήγορα σε θερμοκρασία δωματίου. Ρίχνουμε τη μισή ζάχαρη και τα χτυπάμε πολύ καλά, να ενωθούν, να γίνουν ένα μείγμα. Συνεχίζουμε ρίχνοντας την υπόλοιπη ζάχαρη, σιγά σιγά σε δόσεις, την ενσωματώνουμε στο μείγμα. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Έπειτα ρίχνουμε έναν τους κρόκους των αυγών και αφού τον ενσωματώσουμε στο μείγμα συνεχίζουμε και με τους υπόλοιπους. Δεν ξεχνάμε με μία μαρίζ να καθαρίζουμε τα τυχώματα του μπολ μας. Αρωματίζουμε με βανίλια. Ενώνουμε στο αλεύρι μας το baking powder, τα ανακατεύουμε και θα τα προσθέσουμε στο μείγμα μας σε δόσεις εναλλάξ με το γάλα, ξεκινώντας και τελειώνοντας πάντα με το αλεύρι. Έπειτα βάζουμε τη μαρέγκα, την οποία τώρα θα την ενώσουμε με το μείγμα απαλά, ανακατεύοντας με μία σπάτουλα, μία μαρίζ, ό,τι έχουμε. Τελευταία ρίχνουμε την τρούφα, την προσθέτουμε και αυτή σε 2-3 δόσεις για να ανακατευτεί καλά και να μοιραστεί μέσα στο μείγμα μας. Μεταφέρουμε το μείγμα στο ταψί μας, ισιώνουμε την επιφάνειά του. Και το βάζουμε στο φούρνο να ψηθεί στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 50 λεπτά. Ωστόσο φτιάχνουμε και το σιρόπι. Σε ένα κατσαρολάκι ρίχνουμε τη ζάχαρη, το νερό, φλούδα λεμονιού, χυμό λεμονιού. Τα ανακατεύουμε και τα αφήνουμε σε μέτρια ένταση να βράσει για περίπου 5 λεπτά. Έπειτα το βγάζουμε και το αφήνουμε να κρυώσει.
Αφού βγει το κέικ από το φούρνο και είναι ζεστό, το αφήνουμε 5 λεπτάκια να κρυώσει, έπειτα τρυπάμε με ένα ξυλάκι από το σουβλάκι καλά, όλη την επιφάνεια μέχρι κάτω. Και το σιροπιάζουμε σιγά σιγά όλο. Στην αρχή θα το απορροφά πολύ γρήγορα το σιρόπι και έπειτα όσο περνάει η ώρα πιο αργά και θα το αφήσουμε για περίπου 1 ώρα να απορροφήσει όλο το σιρόπι και να κρυώσει. Σε κομμάτια κουβερτούρας ρίχνουμε την πολύ ζεστή κρέμα γάλακτος, αφήνουμε για 1 λεπτό και ανακατεύουμε καλά να γίνει μια πλούσια σοκολατένια γκανάζ. Τη ρίχνουμε έπειτα πάνω από το κρύο γλυκό, έτσι ώστε να καλύψει όλη την επιφάνεια. Και τελειώνουμε πασπαλίζοντας με την σοκολατένια τρούφα. Και αυτό ήταν. Αφήνουμε πρώτα την γκανάζ να σταθεροποιηθεί πριν κόψουμε σε κομμάτια για να σερβίρουμε. Νομίζω πως για αυτό το κέικ, το μυριμπιγκάτο που το ξέρουμε όλοι, δεν χρειάζεται να πω πολλά. Είναι σκέτη κόλαση, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που δεν του αρέσει. Είναι και το κέικ που είχα κάνει πρώτο πριν 11 χρόνια. Τώρα το έκανα λίγο διαφορετικά και σιροπιαστό, τότε δεν ήταν σιροπιαστό. Είναι φανταστικό, φτιάξτε το, είμαι σίγουρη θα το απολαύσουν όλοι. Αναλυτικά την εκτέλεση και τα υλικά θα το βρείτε στο paxi.gr. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να αφήσετε μια καρδούλα, να κάνετε like, να μου αφήσετε το σχόλιο σας και φυσικά να ακολουθείτε το Paxi για ακόμα περισσότερες νόστιμες συνταγές. Εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη.